Χώρισα πριν 1 χρόνο. 20 ολόκληρα χρόνια μαζί και 2 υπέροχα παιδιά, 20 και 17. Δυστυχώς, όπως συμβαίνει στα περισσότερα ζευγάρια σήμερα, λίγο ο χρόνος που δεν έχουμε, λίγο το οικονομικό, μάλλον πολύ το οικονομικό, οι σχέσεις δεν προχωράνε. Ποιος έφταξε? Θα πω εγώ έφταξα, αλλά όχι μόνο εγώ. Ξέρετε, σε ένα πρόβλημα υπάρχουν πάντα δύο. Αλλά δεν ψάχνω σε κάποιον να φορτώσω τις ευθύνες. Ακόμα συμπαθώ την πρώην μου και ας μην αντέχω τις επιθέσεις που μου κάνει όταν μιλάει για τα παιδιά, τις υποχρεώσεις μου, τις οικονομικές και άλλα ωραία που συζητάνε όσοι έχουν χωρίσει. Δύσκολο να ξαναφτιάξεις τη ζωή σου. Πολύ πιο δύσκολο να εμπιστευτείς ξανά. Πόσο δε μάλλον άμα έφτασεις στα 50 και σε λίγο θα προσθέσεις και έναν άσο στο τέλος. Δεν ήθελα να ακούω και να βλέπω τίποτα. Σεξουαλικός, καλύτερος και από καλόγερος. Οι πολύ κοντινοί μου φίλοι δεν μπορούν να πιστέψουν ότι είμαι το ίδιο άτομο που πριν καιρό δεν έκρυβε το ενδιαφέρον του για το άλλο φίλο. Και τώρα, μάλλον χωρίς κανένα ενδιαφέρον. Οι φίλοι πιέζανε. Μου γνωρίζανε κοπέλες κοντά στην ηλικία μου, δίθεν τυχαία. Χωρισμένες, ανήπαντρες, πολυλογούδες. Δεν είχα όρεξη ούτε για συζήτηση. Δεν έψαχνα για σεξ, πόσο δε μάλλον να παντρευτώ ή να δημιουργήσω νέες υποχρεώσεις. Περισσότερο έψαχνα για έναν άνθρωπο να μιλήσω λίγο και να κλείνω την κουβέντα όποτε θέλω, χωρίς δεσμεύσεις. Οι γνωριμίες μέσω ίντερνετ δεν είναι στα likes μου. Ίσως γιατί πιστεύω ότι όλοι είναι στημένοι, ψεύτικα εξενεργευμένα προφίλ, ψεύτικες φωτογραφίες ή έστω κάποιες που θεωρούμε ότι μας δείχνουν καλύτερα. Ξέχασα να σας πω ότι δεν έχω Facebook. Γιατί σας φαίνεται παράξενο? Όλα τα προσωπικά σου δεδομένα φόρα παρτίδα μπροστά σε όλους. Γιατί? Αν κάνω κάτι θέλω να είναι με προστασία. Φαντάσου να κάνω σαν 16χρονο και να με βλέπουν οι συνεργάτες μου, με θεωρούν τρομάρα τους και αυτοί σοβαρό. Όχι, δεν είναι για μένα αυτά. Τουλάχιστον είναι όχι έτσι αδιάκριτα. Το υποσυνείδητο όμως δουλεύει και πολλές φορές μας οδηγεί εκεί που πραγματικά έχουμε εστιάσει, έστω και αν δεν το κάνουμε συνειδητά, με πλήρη λογική. Βρέθηκα να ψάχνω τα sites γνωριμιών. Όλα έμοιαζαν ίδια. Βρέθηκα πολύ πίσω αφού τεστάροντας κάποια από αυτά και οπτικά δεν μου έκαναν κλικ. Πρέπει να είχα χαθεί σε εκατοντάδες σελίδες στο Google όταν στην προσκόπηση ενός site μια κόκκινη καρδιά με ένα χαμογελαστό ζευγαράκι μου έκανε κλικ. Greek Dating Club. Γνωριμίες από την Ελλάδα. Γνωριμίες-greece.com. Οι επιλογές της γλώσσας στα ελληνικά και αγγλικά. Μου έκανε πολύ καλή εντύπωση. Βασικά το design της σελίδας και η φωτογραφία της κοπέλας μου τράβηξε την προσοχή και αυτή ήταν η αιτία. Μπήκα, γράφτηκα δωρεάν και έστειλα ένα προσωπικό μήνυμα στην κοπέλα ότι ήθελα να μιλήσουμε. Δεν είχα προλάβει να γραφτώ και άρχισα να δέχομαι μηνύματα όχι μόνο από Ελληνίδες αλλά και από ξένες που τους άρεσε το προφίλ μου. Κάθε μέρα από τότε έχω τουλάχιστον ένα τέτοιο μήνυμα στο email μου. Πέρασα λίγο καιρό δοκιμάζοντας να ανταλλάξω μηνύματα με άλλες κοπέλες. Σαν δοκιμαστικό μέλος είχα περιορισμούς. Τι μπορούσα να κάνω σαν free member? Να δημιουργήσω και να ενημερώσω το προφίλ μου, να προσθέσω ή να αφαιρέσω φωτογραφίες και βίντεο στο προφίλ, να περιηγηθώ στο διαδικτυακό τόπο, να στείλω περιορισμένο αριθμό μηνυμάτων, να δω άλλες προεπιλεγμένες φωτογραφίες από μέλη, να στείλω και να ανταποκριθώ σε αιτήματα συνομιλίας, να στείλω και να λάβω νεύματα, να προσθέσω μέλη στους φίλους και τους αποκλεισμένους, να ενημερώσω τις ρυθμίσεις προφίλ, να λαμβάνω τα τελευταία τέρια στο εξωτερικό μέσω γραμματοκιβωτίου. Ήθελα όμως να έχω περισσότερη ελευθερία. Την κοπέλα που ήταν και η αιτία που γράφτηκα ήθελα να μιλήσω ζωντανά μαζί της πριν γνωριστούμε από κοντά. Μόνο τα Gold και VIP μέλη είχαν αυτή τη δυνατότητα. Αποφάσισα να πληρώσω τη συνδρομή, 23,95 για ένα μήνα, τα οποία δεν ήταν και λίγα. Πραγματικά όμως τα άξιζε τα λεφτά του. Έκανα live βίντεο, βρήκα και άλλες κοπέλες που μου ταιριάζανε. Μόλις έληξε ο μήνας, ανανέωσα τη συνδρομή μου σε ετήσια βάση, αφού πρώτα τους έστειλα ένα γράμμα εξηγώντας τους ότι θέλω να συνεχίσω, αλλά τα χρήματα είναι πολλά και να τι κατάφερα. Λόγω της κρίσης που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, ο ιδιοκτήτης της σελίδας γνωριμίες-greece.com αποφάσισε να βάλει όλες τις τιμές σε μόνιμη έκπτωση και έτσι οι τιμές διαμορφώθηκαν από τα 23,95 για την μηνιαία συνδρομή στα 14,95 και την ετήσια από τα 149,95 στα 57,95 ευρώ. Επειδή πραγματικά βρήκα φίλες εδώ σε αυτό το site και επειδή πιστεύω ότι η μείωση στις τιμές ήταν μια προσωπική επιτυχία, ήθελα να το μοιραστώ μαζί σας. Το site σας το συνιστώ ανεπιφύλακτα, καθώς εσείς επιλέγετε με ποιον, πότε θα μιλήσετε και αν θα προχωρήσετε παραπάνω.
είναι ακριβώς όπως περιγράφεται. Ένα Greek dating club. Ελπίζω να σας δω εκεί.